Οι άνθρωποι όλοι εδώ θα πεθάνουν. Θα πάθουμε κατάθλιψη. Όλοι γενικώς. Ηρήμωσε το χωριό μας. Τίποτα δεν μας αφήσαν. Γι' αυτό χώρο είναι εδώ πέρα. Οργή λαού, οργή Θεού. Ποιος είδε τους κατοίκους της Σικούντας και δεν τους φοβήθηκε. Ερημώσαν το χωριό μας. Αυτά τα πράγματα είναι απαράδεκτα. Αδικήσαν το χωριό μας. Γιατί να το αδικήσαν. Γιατί να τα κάνουν αυτά. Έξαλλοι από την απίστευτη διαφορία της Δημοτικής Αρχής για το χωριό τους, ξεσηκώθηκαν και είπαν: «Ως εδώ, φτάνει πια η κοροϊδία». Τα κατάδια της Σικούντας, επειδή στη φτάσανε σε σημείο τέτοιο να αργοπεθαίνει αυτό το χωριό και έμεινε μόνο με ένα παπά, ένα αξιόλογο άτομο της Εκκλησίας που έχουμε ένα στολίδι. Άμα σπάσει και αυτό, θα πέσει κατά μισή του, είναι 1,5 μέτρο βάθος και 1,5 φάρδος. Θα σκοτωθούν ανθρώπους, να τα καπάκια, Δεν γυρίζει να δουν τίποτα. τα ανοίγουν να πάνω. Άμα σπάσει και αυτό, δεν πρέπει να κάνουν τίποτα. Να ρίξουν τίποτα κομμάτι. Πίσα οι ίδιοι τσισίδε. Θα εγκαταλείψουν το χωριό καλά. Οι κάτοικοι του χωριού καταγγέλνουν στο lesbosnews.gr και στο Γιάννη Σινάνη ότι από τότε που ανέλαβε η νέα Δημοτική Αρχή το χωριό τους, έχει εγκαταλειφθεί παντελώς. Σκίσαν το χωριό μας. Που ήταν τι όμορφο χωριό. Είναι μια μοναξά, σκέτ μοναξά. Δεν βλέπουμε έναν άνθρωπο. Με σκότεστε. Ηρήμωσε το χωριό μας. Μόνοι παπά έχουμε καλό σκούτο, τίποτα άλλο. Τίποτα δεν μας αφήσαν. Πήραν το σχολείο μας, κλείσαν το καφενείο μας, τίποτα δεν έχουμε. Θέλουμε να ανέρθει, να σάσουμε την αγορά μας. Καταγγέλουν μπροστά στην κάμερα την πλήρη αδιαφορία όλων. Μάταια φωνάζουν εδώ και πολύ καιρό για τα προβλήματά τους. Στην εκκλησιά μπροστά, κάθεται μέσα και χτυπούν τα μάτια, το λέμε, το ξαναλέμε, τίποτα δεν κάνει. Να φροντίσουν στο χωριό. Πήραν ψήφι μας, ψήφισε κόσμος, να φροντίσουν. Θα πάθουμε κατάθλιψη. Όλοι γενικώς, συγκρίνηκα. Ο κόσμος είναι αγανακτισμένος. Τα προβλήματα διωγγώνονται καθημερινά χωρίς κανένας αρμόδιος από το Δήμο Λέσβου να ενδιαφέρεται για αυτούς. Να ανέβουν να σάσουν το χωριό μας. Το χωριό μας ήταν το πρώτο το χωριό έτσι πέρα. Πρώτο το χωριό μας. Ήταν το καλύτερο χωριό. Μαγαζιά, κόσμος, τα πάντα. Και γινόκαμε για κατάθλιψη. Θα μας πάρει στη γιατροί όλοι. Το ποτήρι της οργής μάλιστα ξεχύλισε όταν εξαιτίας της προκλητικής αδιαφορίας του Δήμου Λέσβου έκλεισε το μοναδικό στέκι των ανθρώπων του χωριού, το δημοτικό καφενείο. Ποιος είδε το καφενείο να παίρνει εγκατάσταση. Εδώ και 2 μήνες το καφενείο του χωριού είναι κλειστό. Το χωριό μας, οι περισσότεροι κάτοικοι είναι υπηρήλικες, άλλοι 80, από 80 και πάνω. Και σέρνονται καθημερινά για να κατεβούν μέχρι το ύψος να πάνε να πιούν ένα καφέ. Αναγκάζεται να κάνει 1000 μέτρα να κατέβει στο κάτω χωριό ονόματι Ιππίου για να πιει τον καφέ του. Καταλάβετε τώρα τι γίνεται. Δεν μπορεί να βγει από το σπίτι. Δεν είναι μόνο εγώ εδώ τα χρόνο. Εδώ χρόνο έχουν πολλοί άνθρωποι. Μπορώ να πει ένα σπίτι άμα έχει ζέστη, άμα βρέχει, άμα κρυώνει. Ήταν τι ωραίο το καφενείο, το κλείσαν τώρα. Το κλείσαν, δεν το ξανανοίξαν. Γιατί να μην τα ανοίξει, ποιος λόγος μαθαίνει. 30 για που είμαστε, άλλους 80, άλλους 75, άλλους 70, είμαστε άπειροι. Δεν μπορούμε να κυβέρνηση και επιστροφή συνεχώς. Το καφέ είναι 3 μήνες εδώ πέρα κλειστό. Μελαγχολία έχουμε πάπου, το καταλαβαίνεις. Κατάθλιψη θα πάθουμε όλο το χωριό. Γίνεται μια κηδεία, γίνεται μια βάτη, γίνεται ένα μνημόσυνο, έρχεται ένας φίλος μας, έρχεται το Παναγύρ, που ήταν το Αγίρος ο Αργύρος. Βγαίνει και περνούσαν άνθρωποι και λέγαν ένα καφέ για το χωριό. Αν και έχουμε διαμαρτυρηθεί αρκετές φορές να ανοίξει το καφενείο, κολυσιεργούν πάρα πολλοί διαδικασίες. Αυτή τη στιγμή να έχουμε φτάσει 2 μήνες που το καφενείο είναι κλειστό. Άνοιξε για 1 μέρα του Αγίου Κωνσταντίνου για να γίνει το πανηγύρι και 2 μέρες μάλλον την παραμονή και ανήμερα, και από τότε έκλεισε ξανά και μέχρι σήμερα παραμένει κλειστό. Έτσι, μην μπορώντας να βρουν λύσεις στα προβλήματά τους από τη Δημοτική Αρχή, αναγκάστηκαν να καταφύγουν στα μέσα ενημέρωσης. Ζήτησαν τη βοήθεια από τον δημοσιογράφο Γιάννη Σινάνη και ό του θαύματος με το που έφτασε εκεί με το τηλεοπτικό του συνεργείο και τους συνεργάτες του, μετά από λίγα λεπτά στο χωριό εμφανίστηκε και ο αντιδήμαρχος Αγιάσου, Εμπεργέτουλα, Γιώργος Βουνάτσος. Φυσικό ήταν να δεχθεί τα πειρά όλων των συγκεντρωμένων κατοίκων του χωριού. Έχει κλείσει το καφενείο.
Άλλο πότε έκλεισε, πότε έκανε την... 9 Μαΐου έχει κλείσει το καφενείο. Ακούτε τώρα, λοιπόν, όχι, αυτά που λέω εγώ είναι τα δεδομένα. Τώρα από εκεί και πέρα μπορείτε. Δηλαδή δεν έκλεισε το καφενείο 9 η ώρα, 9 Μαΐου. Θέλετε να πω αυτό που πρέπει. Απαντήστε σε αυτό που σας ρωτάνε. 9 Μαΐου έκλεισε, ναι ή όχι. Όχι. Εδώ τα χαρτιά, από το Δημαρχείο σας είναι αυτό. Ακούτε. Αυτό είναι από το Δημαρχείο σας. Θέλετε να ακούσετε. Αυτό είναι από το Δημαρχείο σας. Η κυρία είναι έκανε... ψέματα αυτό. Θέλετε να σας πω τώρα. Θέστε μου, είναι ψέματα Δεν αυτό. το έχω υπογράψει εγώ αυτό το πράγμα. Εγώ λέω Από το ότι Δημαρχείο σας είναι. θέλετε να ακούσετε την πραγματικότητα. Άρα είναι ψέματα, αυτό συνεχίζεται. Ο κόσμος είναι αγανακτισμένος. Είναι γέροι άνθρωποι και κατεβαίνουν μέσα στο κάμα στο Ήπιος να πιούν ένα καφέ. Οι άνθρωποι όλοι εδώ θα πεθάνουν. Οι ευτυχόροι είναι εδώ πέρα. Εγώ γιατρός είμαι ανάπηρος. Πουλί, είναι νέος, μέσα στα 69. Να έδωσε του κάτι. Τον βάλανε να Βαγγέλη αυτό κάτι. Θέλει να κατεβεί στο ίδιο. Στείλει για να κατεβεί, αφού δεν μπορεί με το αυτοκίνητο να πας. Είμαι 89 χρονών, το ποδάρι ακουνιού πάει να φτιάξει το γεπί και γυρίζω. Πού είναι και καφίνες. Δεν υπάρχει άλλος πλέμονας. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, το χωριό έχουν μείνει αυτοί οι κάτοικοι εδώ πέρα. Εκτός από το καφενείο δεν υπάρχει κάτι άλλο. Στο τέλος, αφού κατάλαβε και δέχτηκε το δίκαιο που είχαν οι κάτοικοι της Σικούντας, βρήκε τη σολομόντια λύση και το καφενεδάκι του χωριού του θα ανοίξει έστω και προσωρινά έως ότου δρομολογηθούν οι γραφειοκρατικές διαδικασίες. Δώσου στα κλειδιά να μπουν οι άνθρωποι μέσα από το Αυτό δεν το κάνω. Εγώ αναλαμβάνω την ευθύνη. Να το ανοίξω αυτό, να κάθεστε μέσα του, καταλαβαίνω. Αυτό το κάνω, δεν τώρα να το κάνω. Να ανοίξει να κάνει ένα καφενείο καλό, να κάνουν οι άντρες μας και εμείς να βγαίνουμε σαν ανθρώπου όξω. Να πίνουμε ένα καφέ με τον άντρα μας. Αυτό θέλουμε να μας κάνει βουνάτσος.